Γεια σας, εγώ ονομάζομαι Ιωσήφιδης Ευστάθιος, είμαι μέλος της Παγκόσμιας Κοινότητας GNOME και της Παγκόσμιας Κοινότητας OpenSUSE, μιας διαδομής. Θα μιλήσουμε λίγα πράγματα για το GNOME. Αυτά που θα πούμε σήμερα θα είναι περίπου η χρήση του GNOME, όχι περίπου, σίγουρα η χρήση του GNOME, κάποια πράγματα, και θα μιλήσουμε για την κοινότητα. Λοιπόν, καταρχήν θα διορθώσω κάποια πράγματα που είπαμε πριν, που είπε ο Σαλή. Ναι, είναι καθαρά θέμα marketing. Ναι, είναι καθαρά θέμα marketing. Σας είπα λειτουργικό σύστημα Ubuntu. Είναι κανονικά λειτουργικό σύστημα Ubuntu GNU Linux. Μιλάμε για Linux. Είναι διανομή απλά, γιατί υπάρχουν και άλλες διανομές. Όπως όλες οι διανομές τρέχουν κάποιο γραφικό περιβάλλον, ένα γραφικός, όπως είχε πει και ο Σαλή, είναι το KD, Mate, XFC, Unity. Λοιπόν, όμως, στο GNOME το σύστημα θα πούμε ότι είναι και η κοινότητα και οι άνθρωποι που το προωθούν. Ποιος είναι ο στόχος του GNOME? Είναι να προσφέρει μια ελεύθερη επιφάνεια εργασίας που να είναι προσβάσιμη από τον καθένα ανεξάρτητα από τη φυσική ικανότητα, οικονομική δυνατότητα ή γλώσσα που γνωρίζει. Πάμε να δούμε πώς ήταν το GNOME. Το GNOME το 1999 ήταν κάπως έτσι. Σας μοιάζουν τώρα από Windows, έτσι? Κάπως. Με το στου. Περίπου, ναι. Όμως, κοιτάξτε πώς έγινε. Εδώ έχουμε την οθόνη εισαγωγής. Βάζουμε το username μας, το password και μπαίνουμε. Αυτά είναι τα κομμάτια της ασφάλειας που σας είπε ο Σαλή πριν. Καμία σχέση με Windows, έτσι. Πιο πολύ με Mac. Σωστά. Θα δούμε λίγο κάποια πράγματα πώς το λειτουργούμε. Πάνω είναι το όνομα του user menu, κάποια indicators, να βλέπουμε δηλαδή τον ήχο, το δίκτυο, τη γλώσσα κλπ. Την ώρα, που συνήθως περισσότερο την έχουν κάτω, δραστηριότητες. Θα δούμε πώς λειτουργεί το καθένα. Στο user menu έχουμε κάποιο εντολές τέλος πάντων. Θα δούμε αργότερα λίγο τι είναι η ρυθμή συστήματος. Έχει την αποσύνδεση, κλείδωμα, ανταγωνιστής, αυτό το κλείνεται. Έχει και τις ειδοποιήσεις, τις οποίες θα τις δούμε και αυτές αργότερα. Το ημερολόγιο έχει εναρμονιστεί το GNOME πλήρως με το Google και παίρνει το ημερολόγιο του Google, αν χρησιμοποιείτε. Θα δούμε και παρακάτω τι άλλο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από τις υπηρεσίες της Google. Οι δραστηριότητες. Θα δούμε λίγο τώρα δύο πράγματα, πώς ανοίγουμε παράθυρα. Γιατί βλέπετε ένα πράγμα εδώ πέρα δραστηριότητες. Πώς ανοίγω ένα Firefox, ξέρω εγώ. Αυτή την κατάσταση την ονομάζουμε και εμείς DAS, όπως και το Ubuntu. Αυτή η κατάσταση γίνεται πηγαίνοντας το ποντίκι και πάνω στις δραστηριότητες ή πατώντας το Super Key, το Windows που έχετε εσείς. Και εμφανίζεται αυτό. Τώρα πώς θα ανοίξουμε ένα Firefox. Είτε το έχω στην πάρα αγαπημένο μου εδώ πέρα, έτσι, πατάω και ανοίγει, είτε γράφω Firefox εδώ πέρα, μου εμφανίζει το εικονιδιάκι του Firefox, το πατάω, εδώ πέρα αν ψάχνω για ένα αρχείο, πάλι μπορώ να το ψάξω και να μου εμφανίσει το αρχείο και να το ανοίξω. Ή πατώντας κάτω αυτό το εικονιδιάκι θα μου εμφανίσει όλα τα προγράμματα που έχω εγκατεστημένα. Αυτή η έκδοση είναι η 3.8 του GNOME. Η 3.10, όλα αυτά εδώ πέρα έχουν εξαφανιστεί και βλέπετε μόνο εικονιδιάκια. Την 3.10 την έχω στο laptop. Θα κυκλοφορήσει σε κάποια διανομή τον Νοέμβριο με την OpenSUSE. Στο laptop την έχω γιατί έχω μια rolling διανομή, όπως σας είπε ο Σαλή πριν, και γίνονται αυτόματα οι αναβαθμίσεις. Λοιπόν, άνοιξα ένα παράθυρο, έτσι, άνοιξα το Firefox. Τι παράθυρο εδώ πέρα? Ότι έχουν εξαφανιστεί εδώ πέρα τα ελαχιστοποίηση με κυστοποίηση. Και γιατί έχει γίνει αυτό? Γιατί οι προγραμματιστές του GNOME έχουν πει ότι δουλεύουμε πάντα σε ένα παράθυρο. Τι έχουμε ανοιχτό από πίσω δεν μας ενδιαφέρει, δουλεύουμε πάντα σε ένα παράθυρο. Ναι, όμως εγώ θέλω να δω και τι έχω ανοιχτό. Πώς θα το δω αυτό? Πρώτα θα δούμε πώς θέλω να δουλέψω σε δύο παράθυρα. Μπορώ να αποσύρω και να μου μαυρίσει λίγο αυτή την περιοχή και πάει από εκεί και μπορώ να σύρω το δεύτερο παράθυρο από εδώ και να το βλέπω από εδώ. Για εσάς, δεν ξέρω πώς είστε προγραμματιστές και πώς χρησιμοποιείτε ανάλογα προγράμματα, μπορείτε να βλέπετε στο ίντερνετ τις εντολές ή κάπου σε κάποιο PDF και από εδώ να έχετε το Eclipse, ξέρω εγώ, για να προγραμματίζετε. Άλλοι, ξέρω εγώ, μεταφράζετε. Μπορεί να έχετε από την άλλη πλευρά το αγγλικό κείμενο και από την άλλη το ελληνικό. Πολύ ωραία. Θέλω να βάλω κάποιο πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιώ συχνά
στην παραγαπημένο. Τι κάνω, το βρίσκω, δεξί πλήκτρο, προσθέτει τα αγαπημένα και τσαπ, πηγαίνει εδώ. Και πώς το βγάζω, με τον ίδιο τρόπο, δεξί πλήκτρο και βγαίνει. Έχω ανοιχτά παράθυρα, έχω 2 ανοιχτά παράθυρα. Πώς τα ξέρω πόσα παράθυρα έχω? Πατώντας το Super Key, το Windows, ή πατώντας πηγαίνοντας στις δραστηριότητες. Βλέπω, έχω 2 παράθυρα. Αυτά τα παράθυρα μπορώ να τα τοπίσω όπως θέλω και όπως θέλω. Επίσης μπορώ και με το Alt-Tab που χρησιμοποιείται. Και βλέπετε εδώ πέρα έχω 2 παράθυρα από το Firefox και μου εμφανίζει βελάκι προς τα κάτω και διαλέγω ποιο θέλω. Ωραία, είδαμε πώς λειτουργεί. Να δούμε λίγο κάποια προγράμματα που χρησιμοποιούμε. Office, LibreOffice. Ποτέ δεν το κατεβάζουμε κατευθείαν από το LibreOffice και το εγκαθιστάμε. Ποτέ δεν σπάμε προγράμματα, ποτέ δεν ψάχνουμε να βρούμε πλεψιμένα τίποτα, έτσι. Όλα νόμιμα πάντα. Όπως είπε η Σαλή πριν, να κατεβάζω το DVD. Λοιπόν, έχω το αντίστοιχο του Excel, έχω το Impress, το αντίστοιχο του PowerPoint και έχω και το Write, το αντίστοιχο του Word. Ωραία. Θέλω να παίξω μουσική βίντεο. Το λέει και εδώ, βίντεο. Αυτό το συγκεκριμένο είναι το TOTEM. Υπάρχουν και άλλα, το VNC, όπως ξέρετε όλοι, είναι ανοιχτού κώδικα και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Το Rhythmbox είναι αποκλειστικά για μουσική. Είναι αντίστοιχο του iTunes όσοι έχετε τις αντίστοιχες συσκευές και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με το Mac, με το iPhone. Είναι αυτά τα συσκευές του πάντων. Είναι αντίστοιχο το iTunes να χρησιμοποιήσετε το browser. Μπορεί να γράψω κάποιο CD, DVD, αντίστοιχο του Nero όσοι έχετε ή οτιδήποτε άλλο πρόγραμμα. Προσωπικός φάκελος, βλέπουμε εδώ πέρα το ναυτίλο. Το καινούριο είναι πώς είναι το Windows Explorer που έχετε όλοι σας και βρίσκετε τα προγράμματα, τα αρχεία σας. Ναι, καμία σχέση είναι πολύ πιο powerful, θα έλεγα. Λοιπόν, χωρίς εδώ πέρα στα αριστερά κάποια bookmarks που τα λέμε και εδώ πέρα βλέπουμε όλους τους φακέλους μας. Θα έχετε παρατηρήσει εδώ, σε αυτό το παράθυρο πάλι τη λείπει εδώ πέρα το ελαχιστοποίηση και μεγιστοποίηση και λείπει, και λείπει και εδώ πέρα το αρχείο, την επεξεργασία, προβολή και αυτά εδώ πέρα, έτσι. Όλα έχουν πάει εδώ πάνω. Όπως έχει γίνει κάτι αντίστοιχο στο Ubuntu με το, πώς το λέμε, Global Menu. Μπράβο, ναι. Ωραία. Τώρα, να δούμε λίγο το μενού του χρήστη. Είπαμε ρυθμίσεις συστήματος και είπαμε πριν ότι ενσωματώνει το Google όλες τις περισσότερες περιοχές του Google πάνω στο λειτουργικό μας σύστημα. Ναι. Λέει εγκατάσταση ενημερώσεων και επανεκκίνηση. Άμα δηλαδή θέλουμε να επανεκκινήσω, πρέπει να εγκαταστήσει τις ενημερώσεις. Όχι, είναι άλλο πράγμα αυτό. Αυτό είναι στην περίπτωση που μία φορά το δίμηνο, τρίμηνο βγαίνει μια αναβάθμιση του πυρήνα. Εκεί μόνο χρειάζεται επανεκκίνηση. Ποτέ. Αυτή η επανεκκίνηση. Απλά πέτυχε το screenshot τότε που του βγήκε η αναβάθμιση του πυρήνα. Αυτό. Σωστή παρατήρηση. Στο Linux δεν κάνει ποτέ επανεκκίνηση λειτουργικού όταν κάνει μια κατάσταση αναβαθμίσεις. Λοιπόν, πήγαμε τώρα στη ρυθμίση συστήματος. Αυτό είναι κάτι αντίστοιχο που έχετε εσείς στο control panel σε Windows. Εδώ πέρα έχουμε ελάχιστες λειτουργίες. Στο OpenSUSE έχουμε το Γιάσου που κάνει τα πάντα όλα εδώ μέσα, μέχρι και εσένα που μπορείς να στήσεις. Θα δούμε λίγο μόνο, αυτά δεν έχουν σημασία να τα πούμε τώρα, θα δούμε λίγο το online account που σας είπα ότι ενσωματώνει τα της Google, τέλος πάντων στο λειτουργικό σύστημα, στο γραφικό σου περιβάλλον. Προσθήκη για τηλεφωνικού λογαριασμού, Google, Facebook, Windows Live. Στα τελευταία έχουν μπει και τελευταία 3-10 έχει μπει και κάποια cloud υπηρεσίες. Άλλες cloud υπηρεσίες, μάλλον και cloud. Λοιπόν, εγώ έχω προσθέσει εδώ τους λογαριασμούς μου, συνομιλία και έγγραφα. Τώρα θα δούμε γιατί το έχω κάνει αυτό. Υπάρχει ένα προγραμματάκι το Documents που μου δείχνει τι έγγραφα έχω στο σύννεφο. Τι έγγραφα έχω στο Google Drive μου, στο SkyDrive μου και όλα αυτά. Μπορώ να τα δω, να τα ανοίξω και να δω τι γράφουν μέσα. Πολύ ωραία. Όμως, μπορώ να κάνω και συνομιλία. Έχουμε το Empathy σαν πρόγραμμα, το οποίο ενσωματώνεται, βέβαια εδώ πέρα είναι πάρα το μετωπίσω, δεν ξέρω, δεν φαίνεται, τώρα είναι μια γραμμή λίγο πιο σκουρή. Συνομιλάω εδώ πέρα με τον Παύλο συγκεκριμένα. Επιπλέον, όταν μου μιλήσει ο Παύλος, θα εμφανιστεί μια φούσκα εδώ πέρα που λέμε εμείς Παύλο και μπορώ είτε να μιλήσω είτε να έχω το δείκνυο εδώ πέρα και να το αφήσω να πάει προς τα κάτω.
είναι πολύ χρήσιμο για να μην χάνετε, όχι άνοιξε το πρόγραμμα, όχι και όλα αυτά. Επιπλέον, δεν σας αρέσει κάτι στο γραφικό περιβάλλον. Αυτό είναι μια νέα. Δεν χρησιμοποιούταν στην αρχή, αλλά τώρα είναι πολύ χρήσιμη για τους περισσότερους. Δεν σας αρέσει, ας πούμε, συγκεκριμένα θα πω αυτό το εικονιδιάκι που είναι το accessibility. Πώς το βγάζω, πηγαίνω στο remove accessibility, σέρνω on-off, το οποίο θα το κάνω εγκατάσταση, λέω ναι, τσακ έφυγε. Τόσο απλά. Και έχει και άλλα extension λέγονται αυτά, έχει και άλλα τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει και καιρό, ξέρω εγώ. Αυτό εδώ πέρα να σβήσει το username και να εμφανίσει το μεγαλύτερη βάρα εδώ πέρα, να έχετε τι παράθυρα έχει τα λεφτά να τα βλέπετε εδώ πέρα πάνω. Και έχει πολλά extension. Πριν σίγουρα σα λίγα το software center. Ποτέ δεν κατεβάζουμε προγράμματα που δεν ξέρουμε από πού είναι, ποτέ δεν κατεβάζουμε εξέ αρχεία, γιατί θα μας πάει στο wine που λέει και θα τρέχουν και όλα αυτά. Υπάρχουν στις περισσότερες διανομές κάτι αντίστοιχο software center. Γράφετε εδώ πέρα, παράδειγμα, θέλω το VLC, θα μου εμφανιστεί εδώ κάτω, θα το κάνω εγκατάσταση και θα κατέβει από τα επίσημα αποθετήρια συγκεκριμένα του Ubuntu. Σε εμάς του OpenSUSE, του Fedora κλπ. Ποτέ εξωτερικές πηγές. Τώρα, μιλήσαμε το γραφικό περιβάλλον. Θα δούμε τώρα την κοινότητα. Εδώ πέρα βλέπουμε μια φωτογραφία από το Πανεπιστήμιο στο Brno. Έγινε εκεί πέρα ένα συνέδριο μεγάλο της παγκόσμιας κοινότητας του Brno. Πώς μπορείτε να συμμετάσχετε στην κοινότητα. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορα μέτρα που μπορείτε να συμμετάσχετε κι εσείς. Αν ξέρετε να πείσετε λογισμικό, αν ξέρετε να κάνετε σαν administrator, μπορείτε να συμμετάσχετε στην ομάδα που συντηρεί το site, όλους τους έργους τέλος πάντων και να βοηθήσετε τα παιδιά που το κάνουν. Αυτός που το κάνει τώρα νομίζω είναι αστυνομική, δεν έχει καμία σχέση με την πληροφορική. Αν δεν σας άρεσε πριν πώς το είδατε, πώς είδατε το γραφικό περιβάλλον, μπορείτε να το αλλάξετε, είτε βοηθώντας τους με το τι θέλετε εσείς να αλλάξετε, είτε αν ξέρετε από κάτω το καπού πώς γίνεται, να το κάνετε μόνοι σας. Αν ξέρετε να σχεδιάζετε, αν ξέρετε να γράφετε documentation, οι περισσότεροι προγραμματιστές τι κάνουν. Φτιάχνουν ένα πρόγραμμα, το αφήνουν εκεί. Ο χρήστης απλώς θέλει να μάθει πώς το χρησιμοποιεί όμως. Πώς θα γίνει αυτό, πρέπει να γράψει κάποιος τεκμηρίωση. Αν ξέρετε να συμμετάσχετε σε κάποια κοινότητα, κάτι προσπαθείτε να κάνετε και εσείς εδώ πέρα. Marketing, τώρα το ονομάσανε engagement. Αν ξέρετε να γράφετε ένα άρθρο, να ξέρετε να κάνετε κάποια ομιλία, θα δούμε παρακάτω τι παίζει. Αν ξέρετε να βρίσκετε bugs και να κάνετε report σε κάποιο server που χρησιμοποιούμε, να βοηθάτε χρήστες, όπως καλή ώρα εμείς. Αν ξέρετε να οργανώνετε κάποιο event ή να κάνετε μεταφράσεις. Στην Ελλάδα συγκεκριμένα τι κάνουμε. Κάνουμε μετάφραση. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Αυτό νομίζω τώρα έχει ανέβει στα 59%. Είναι βέβαια για την 310 που έχει ήδη την έκδοση. Επιπλέον, στο marketing, πρόθεση με άρθρα και social media, όπως ξεκίνησα να σας λέω, εκδηλώσεις, πηγαίνουμε να κάνουμε ομιλίες όπως αυτή εδώ πέρα, έχουμε κάποιο τραπεζάκι, δίνουμε ανάλογα, έχουμε κάποια χαρτιά εκεί πέρα με τις κοινότητες, αν δεν δώσετε θέλετε να πάρετε. Οργάνωση εκδηλώσεων σε Hackerspaces, Lux, Linux, Linux εδώ, να κάνετε release parties. Release parties τι είναι, μαζευόμαστε όλοι καλή ώρα, τούρτα, πίνουμε μπύρες, και σκετάζουμε. Η τούρτα που είναι. Δεν είναι release. Δεν είναι release. Η 310 έχει βγει το 25 Σεπτεμβρίου. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο release party έτσι ώστε να το πούμε και στο εξωτερικό και να έρθουν άτομα, σαν κοινότητα εδώ πέρα, μπορούμε να το οργανώσουμε. Τώρα με τις εκδηλώσεις. Έχω δει από το εξωτερικό τι κάνουν και θέλω να το κάνουν και εμείς εδώ πέρα. Το Gnome Nights. Το Gnome Nights είναι μια ιστορία που το είδα από το Chicago που το κάνανε. Μαζεύονται σε ένα συγκεκριμένο χώρο για 5 ώρες. Τις 2 πρώτες ώρες κάνουν παρουσιάσεις της μίας ώρας ο καθένας ό,τι project θέλει και τις επόμενες 3 ώρες hacking. Παίρνουν τους υπολογιστές τους και αρχίζουν και παράγουν ό,τι project θέλουν. Και το κλασικό το Gnome Beach, λέω ξέρω εγώ, μαζευόμαστε εκεί για να πιούμε μπύρες. Και πάμε και πίνουμε μπύρες και σκεδάζουμε. Τώρα, κάτι που ξεκινήσαμε ήδη στην Ελλάδα, το Gnome Women. Το Gnome Women είναι μια ομάδα γυναικών που σκοπό έχει να ενθαρρύνει τη συνεισφορά των γυναικών στο Gnome, το ελεύθερο λειτουργικό ελεκτρικό κώδικα GNU Linux. Αυτή είναι η ιστοσελίδα, το wiki. Τώρα, όπως είπα, το ξεκινήσαμε στην Ελλάδα. Γιατί να το κάνουμε αυτό, για να συμμετάσχουν
for Women. Τι είναι αυτό? Είναι ένα πρόγραμμα για γυναίκες. Εντάξει, που σου πω να ρίξει στο ΕΛΑΚ. Ουσιαστικά, να συμμετάσχουν στη σύνδεση, είναι αυτή η ιστοσελίδα. Ουσιαστικά, θα το δούμε εδώ πέρα καλύτερα. Μέχρι τις 11 Νοεμβρίου μπορείτε να κάνετε την αίτησή σας, αν θέλετε να σας πάρουν. Το πρόγραμμα είναι από 10 Δεκεμβρίου μέχρι 10 Μαρτίου. Μόλις σας πάρουν, έχετε $500 στην τσέπη. Μόλις σας πάρουν, έχετε $500 στην τσέπη. Στο πρώτο evaluation έχετε ό,τι έχει μείνει το μισό. Πώς είναι, 2,5, όχι 2,5. 2.225. Ναι, τόσο. Και στο τέλος έχετε τα υπόλοιπα. Αυτό είναι για γυναίκες. Όσοι είστε εδώ, μην μιλήσατε. Όσοι έχετε στάντες εδώ μέσα, υπάρχει το Google Summer of Code που είδατε στην προηγούμενη. Αυτή που είναι το καλοκαίρι για τους φοιτητές που να συμμετάσχετε εσείς. Τώρα έχουμε το Outreach Program for Women. Όσες γυναίκες είστε και ενδιαφέρεστε, βλέπετε εντάξει νόμο οργανισμός, Φεντόρα, το Linux, το Wikipedia, Mozilla, υπάρχουν μεγάλοι οργανισμοί οι οποίοι τι κάνουν, τι μπορείτε να κάνετε. Να πείτε ότι ενδιαφέρομαι να κάνω το documentation. Ξέρω να κάνω αυτό. Πολύ ωραία. Βρίσκετε ένα μέντορα, ξεκινάτε, σας λέει θέλω να κάνεις αυτό, αυτό και αυτό. Περνάτε κάποιο evaluation στην αρχή όπως σας είπα σχημάτω στη μέση και μετά στο τέλος για να πάρετε όλα τα χρήματα. Καμιά απορία πάνω σε αυτό, όχι έτσι. Όσοι θέλετε μετά. Όσες θέλετε μετά. Και όσοι γνωρίζετε κάποιες γυναίκες που. Πείτε. Λοιπόν, ελληνική κοινότητα γνώμη όπως όλες οι κοινότητες, Κυπριακός τόπος, ICC. Εδώ είναι το web ICC, το έχω βάλει με μικρό. Η λίστα μας, Facebook, Twitter και Google. Αυτά. Κάποια ερώτηση. Έπα γρήγορα. Μια παρατήρηση. Από την εμπειρία μου, το LibreOffice δουλεύει, ανοίγει τις περισσότερες, ακόμη και σε Windows το βάλετε δηλαδή, ανοίγει τα περισσότερα φορμά αρχείων. Δηλαδή, ένα αρχείο δεν ανοίγει βιβλίο, βλέπετε ένα αρχείο με κατάληξη δύσκολη, παράξενη, δεν ανοίγει με κάποιο άλλο πρόγραμμα, συνήθως ανοίγει με το LibreOffice. Στα Windows μιλάω τώρα, έτσι. Εγώ να πω κάτι από τη δικιά μου εμπειρία. Εγώ χρησιμοποιώ και Mac και δουλεύω και στο Mac. Πολύ καλά. Πήγε στο Dark Side. Αυτό να κάτσω, να κατεβάσω και να πληρώσω και να κλεψιμέγω. Ναι. Εντάξει, παίρνει μικρή υπόθεση. Κάτι άλλο. Ήταν νωρίτερα έκανα στο ίσως με τον Ubuntu Software Center. Αλλά η κατανομή που τρέχει δεν είναι OpenSUSE, τρέχει πλέον σε πάλι δεδομένο. Όχι. Όχι, εκείνο το συνήθω ήταν Ο λαός θέλει Ubuntu Software Center. Εκείνο ήταν το software center του Ubuntu. Ναι. Εγώ εδώ ήθελα να σας μιλήσω για GNOME. Εγώ προσωπικά στο laptop που σας είπα έχω μια ρόλη διανομή την Arch Linux, αλλά χρησιμοποιώ OpenSUSE στο σπίτι. Okay. Το Arch Linux το έχω μόνο και μόνο για να δείχνω το GNOME. Όσοι θέλετε να δείτε το GNOME 3.10 είναι πιο όμορφο από ό,τι το είδατε εδώ πέρα. Πολύ πιο όμορφο και πολύ πιο χρηστικό θα έλεγα. Μπορούν να το δουν στο τέλος. Κάτι άλλο. Αλλά ο Ubuntu Software Center δεν έχει. Ubuntu Software Center δεν έχουμε. Έχουμε ένα Software Center. Το Ubuntu δεν έχει Yast. Ναι, το ξέρω. Μέσα στο Yast υπάρχει ένα πιο μικρό σαν συνάπτη. Το συνάπτη θα παλιά, αν το ξέρεις του Ubuntu, πρέπει να κάνει αυτό. Πρέπει να μας κάνει τη δουλειά μας. Τώρα, το Software Center. Αυτοί όμως δεν έχουν το Find. Να βρεις δηλαδή ένα... Όχι, όχι. Πάμε στο framework. Ήταν να ανοίξετε το σύνταγμα να πούμε και θα πάμε πλάκα. Εντάξει, και εγώ λέω ότι έχουμε και εμείς προβλήματα και τόσο που προβλήματα. Αυτό είναι το θέμα ότι όσοι δεν ξέρετε, αν ψάξετε στο Google Linux Timeline, θα δείτε ότι οι διανομές τους έχουν ξεπεράσει το αριθμό 200. Από μια ειδική χρήση να αντικαταστήσει ένα gigabit router το οποίο κάνει 30.000 ευρώ και 40.000 ευρώ μέχρι και να στηθεί σε σερβερ. Οπότε μία είναι η καλύτερη, η άλλη είναι η χειρότερη. Αυτό είναι θέμα απλά μεταξύ κοινοτήτων γίνεται κάτι σαν μικρό πόλεμο. Ναι, δηλαδή τώρα η ουσία είναι ότι κάτω από κάθε διανομή υπάρχει ένας πυρήνας ο οποίος αναπτύσσεται και στηρίζει όλα αυτά. Αυτή είναι η ουσία. Και στην τελική έχεις πάνω από 200 επιλογές από εξειδικευμένη χρήση για κάτι συγκεκριμένο μέχρι και απλή χρήση του ενός από χρήστη, εντάξει,
Έχεις επιλογές, πολλές. Από ένα μηχάνημα το οποίο έχει ξεχάσει να πεθάνει και είναι για μουσείο 10 ευρώ. Και σπορτές έβαλα μια διανομή που είναι full έκδοση διανομή 45 MB. Ποιος ξέρει πώς είναι MB? 45. Full έκδοση. Αυτό το πράγμα τρέχει με 100 MB RAM. Ναι, σλικά, σωστά. Και η κορυμένη έκδοση είναι 35 MB. Μια διανομή που χωράει 10 φορές ένα στικάκι. Στο στικάκι μου έχω αυτή τη στιγμή 6 διανομές. Live. Σε ένα στικάκι 8 GB. Κάτι παρόμοιο σε άλλο λειτουργικό σύστημα δεν είναι. Και στην τελική, έτσι που πειραζόμαστε, μετά πηγαίνουν για πλήρες. Α, ναι, το κάνει τέτοιο. θα πάμε να το συνεχίσουμε. Μετά πάει και πλήρες. Έχετε σχέση δηλαδή. Βέβαια. Εντάξει. Ευχαριστούμε.